Αναστασία, ξεκίνα. Αγαπητό ημερολόγιο, έρθει ο ήλιος ο Ηλιάτορας, που όλα τα φωτίζει. Ρουβάλει νύχτα, με το μαύρο πέπλο της, και περιπλανιέται στα γύρω τείχη, περιμένοντας να βαφτεί με κόκκινη μπογιά. Θάνατο. Τώρα πρέπει να τραβήξουμε όλοι μαζί για την απελευθέρωση. Τους Τούρκους να καταπατήσουν, τη Σοργή στην Αντάρα, τη Δεσπίνα στην Κατάρα να διώξουν. Φοβάμαι, δεν λέγω. Έως όλες τι θα με καταπιεί το χάος, που παρασέρνει τους ανθρώπους στον άδειο. Τρέχω να αρπάξω του πολέμου του σπαθί. Τέτοια δύναμη εγώ δεν έχω. Και την άμενη μικρή μου κόρη εγώ, πώς την ορμηνέψω. Το άντρα μου το όνομα πρέπει να τιμήσω. Δεν μπορώ να τα καταλάβω όλα. Αγράμματη γυναίκα είμαι και δύστιχη χείρα και έχω παιδί που πρέπει να προστατέψω. Πρέπει να σταθώ γενναία για το Μεσολόγιο. Τη δουλεία να καταρρύψω. Για να μην ζήσει άλλο το δικό μου το παιδί, στον Τούρκο τον αβάστακτο ζυγό. Πρέπει να φανώ δυνατή. Και σαν άντρας να παλέψω. Για να μην μείνει μοναχοκόρη μου χωρίς μάνα. Άλλη λύση δεν έχω. Πλησιάζει η στιγμή στου βούρκου του θανάτου να κινήσουμε όλοι μαζί. Χείρες, ανήπαντρες, γριές, όλες αντροδημένες, έτοιμες να βγουν απόψε. Μέσα σε αυτές κι εγώ, με τον δρόμο του θανάτου στα μάτια μου, την αγωνία του αποχωρισμού. Και τώρα αγωνίστριας γίνω. Σαν τι άλλο μπορώ να κάνω. Ο Θεός, και μόνο ο Θεός ας γίνει ο διοικητής μου. Και ματοβαμένη στολή του άντρα μου να γίνει ασπίδα μου. Την αρφή μου πρέπει να προστατέψω. Να μην τη χάσω από τα μάτια μου. Η έξοδος είναι η μόνη μας λύση. Τον άδικο νεκρών τα κόκαλα ας τρίξουν. Μαμά, κοιτάξτε τι έφτιαξα. Εγώ, εσύ και ο μπαμπάς. Μπαμπάς, Μπράβο, παιδί μου, ωραίο είναι. Τώρα μείνε εσύ εδώ και εγώ θα πάω να ετοιμάσω το πράγμα. Αγαπητό ημερολόγιο, σήμερα οι εναπομείναντες του Μεσολογίου, άντρες και γυναίκες, ετοιμάζονται για την ηρωική έξοδο. Κι εγώ θα ακολουθώ από πίσω τη μάνα μου. Με τη λίγη δύναμη που μου έχει απομείνει, σου γράφω πως φοβάμαι. Φοβάμαι πολύ. Η περιέργεια με έχει κατασπαράξει. Τι θα δω, τι θα ακούσω, τι θα απογίνω αν η μητέρα χαθεί, τι. Το μυαλό μου έχει πλημμυρίσει από ερωτηματικά και ο φόβος με έχει πολιορκήσει όπως οι Τούρκοι το δικοχαμένο Μεσολόγιο. Τρέμω και μόνο στην ιδέα τους μπορεί να δω τη μάνα μου να ξεψυχεί μπροστά στα μάτια μου. Αν τελικά του κατακτητή το σπαθί προσπεράσει τα στήθια της. Φοβάμαι. Αλλά η κουρασμένη μάνα μου λέει πως δεν υπάρχει άλλη λύση. Να την ακολουθώ σε όλη τη διαδρομή με συμβουλεύει. Κάποιες φορές εύχομαι να πεθάνω από τη σκλαβωτική αρρώστια και την καταραμένη πείνα. Παρά να δω πράγματα φοβερά και άθλια. Μάχες γεμάτες μίσους φτιάχνω. Αλλά 7 χρονών είμαι, μικρή, πολύ μικρή. Γι' αυτό το λόγο μάλλον οι ευχές μου δεν καθοποιούν. Ωστόσο, κάθε μέρα χειροτερεύω. Φάντασμα ζωντανά, έτσι με το μόνο. Η αρρώστια με έκανε κλωμή, κατάχρονη και πίνα από καλιάκια σε σκηνοτό. Συγγνώμη, δεν έχω. Ελπίζω να αντέξω ακόμη και μετά από αυτά που θα δικρίσω στη μάχη δεν. Εύχομαι να μην λυγίσω, αλλά πολλές φορές την αναρωτιέμαι. Γιατί μπαμπά μας άφησες, γιατί μπαμπά να σε χάσω ξαφνικά από χέρια Τούρκου, γιατί. Η μαμά δεν απαντά, αλλά εγώ με την λίγη δύναμη που έχει απομείνει συνεχίζω και τη ρωτώ. Εμένα που μ' αγάπαγες πολύ με άφησες και διακινδύνευσες να μείνω ορφανή. Γιατί μπαμπά, δεν ξέρω. Μεγαλώνοντας, ίσως να καταλάβω. Τώρα σ' αφήνω. Οι δυνάμεις μου με καταλήγουν. Πονάω στην ψυχή και στο σώμα. Πονάω.
αλλά. Τούτο το μεγάλο φεγγάρι, να το βλέπουν τώρα και στην πατρίδα. Να λάβει στα νερά του ποταμού, δίπλα στην καλύβα μου, και στα μαύρα μακριά μαλλιά στη γυναίκα του. Να λάβει την πείνα του γιού μου, δίπλα από το παράθυρο. Εσύ, Αχμέτα, έχεις γιο. Έχω 2 γιους και ένα θηλυκό. Ανάβημα τη φτώχεια και τον πόλεμο. Αυτά με έκαναν να ξεσπιτωθώ. 2 χειμώνες οι σωτιές δεν πήγαν καλά και λέω, αντί να κλαίω γιος μου από την πείνα, ας δίνουν το μισθό στη γυναίκα μου, για όσο κρατήσει αυτή η εκστρατεία. Μάλιστα πολλούς έτσι. Εσύ ήσουν από παλιά σου στρατό ή πληρώνεις κι εσύ. Κι εγώ, μισθοφόρος είμαι. Μόλις μας ξεβάκραν εδώ, άρχισα να αναρωτιέμαι. Αφού η θάλασσα είναι παντού ίδια και ο ουρανός επίσης, μήπως και οι Γιουνάνιδες ίδιοι με εμάς να είναι. Έμπραχμε. Γιατί εσύ τι νόμιζες, ότι έχουν ουρά και κέρατα? Όχι, δα. Ο ποιητής του χωριού μου όμως, που είναι πολύ διαβασμένος, λέει πως οι Έλληνες ήξεραν τα πάντα, τα πολύ παλιά χρόνια. Πριν ακόμα εμείς οι Οθωμανοί γεννηθούμε, αυτοί ήξεραν γράμματα και τους διοικούσε και ένα πράγμα που λέγεται δημοκρατία. Αυτό δεν το πολύ κατάλαβα, αλλά πάλι καλό θα είναι. Είχα κάνει και πόλεμο όμως, στα δικά μας ψηλά, που λέγονταν τότε 3. Ένας Ομέρ, ποιητής κι αυτός, είχε γράψει για αυτή την εκστρατεία, πως ένας πρίγκιπας από την Τρία είχε κλέψει μια βασίλισσα των Ελλήνων. Γι' αυτό έγινε ο πόλεμος. Ο δικός μου ποιητής πάλι όπως λέει, πως εκεί οι Ινδρία είχαν πολύ χρυσάφι και πως όλοι οι πόλεμοι για το χρυσάφι γίνονται. Τώρα που το ξανασκέφτομαι καλά, τι δουλειά έχουμε εμείς στα μέρη τους. Είναι άφιστοι, δεν πιστεύουν στον προφήτη, γιαούριδες. Κάπου πιστεύουν κι αυτοί, εξάλλου το Θεό τους και τους προφήτες τους γράφει και το Κοράνι. Ναι, αλλά ο δικός μας Θεός είναι καλύτερος. Καλά, κάτσε να προσευχηθούμε τώρα γιατί έχω κακό προαίσθημα. Κοιτάξτε παλικάρια γύρω σας. Το Μεσολόγγι έχει γίνει νεκροταφείο. Οι αρρώστιες θερίζουν και η πείνα μας έχει ξασθενήσει όλους. Οι Τούρκοι μας έχουν κλείσει παντού. Στη σύνταξη που πραγματοποιήσαμε, αποφασίστηκε πως θα γίνει μεγάλη έξοδος τη νύχτα. Όταν ο ύπουλος εχθρός θα έχει ηρεμήσει και δεν θα περιμένει τέτοιο ξέσπασμα. Μα οι Τούρκοι είναι οι περισσότεροι. Θα είναι θαύμα να συντώσουμε μαζί και τους μισούς. Κωστή, μην κοιτάς πάντα τους αριθμούς. Το πάθος για απελευθέρωση είναι μεγάλο. Αν δεν γίνει τώρα η εξέγερση, πότε θα γίνει? Συμφωνώ κι εγώ. Πρέπει να κρατήσουμε τη φλόγα της δεν σταραμένη. Δεν έχουμε τίποτα άλλο παρά να ελπίζουμε. Δεν μένει πολύ χρόνος. Το βράδυ θα μαζευτούμε όλοι στην μικρή πύλη. Εκεί ο εχθρός είναι λιγότερος. Πήγαινε να ενημερώσει και τους υπόλοιπους. Και πούσε, δώσε στον κόσμο αυτό το μήνυμα. Να έχουν πίστη σε αυτό που κάνουν. Να κοιτάξουν τον εχθρό στα μάτια και να μην φοβηθούν. Είμαστε Μεσολογγίτες. Είμαστε Έλληνες. Στον πόλεμο το αιχμηρό σπαθί δεν είναι τόσο δυνατό όσο η ψυχή και το πάθος αυτού που το κρατά. Εμπρός! Και ο Θεός βοηθός μας!